Γεια σας και καλώς ήρθατε στο σημερινό βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα λύσουμε μια τυπική άσκηση μεταλλικών κατασκευών με διαστασιολόγηση και έλεγχο. Θέλω από την αρχή να θυμόμαστε κάτι πολύ βασικό. Διαστασιολόγηση σημαίνει ότι θα διαλέξουμε τη διατομή, ενώ έλεγχος σημαίνει ότι θα αποδείξουμε ότι αυτή η διατομή αντέχει. Πάμε λοιπόν να τη λύσουμε βήμα-βήμα. Θα δούμε την εκφώνηση. Αμφιέριστη μεταλλική δοκός, δηλαδή μία δοκός η οποία στηρίζεται στα δύο της άκρα, ανοίγματος 6 μέτρα καταπονείται από ομοιόμορφα κατανεμημένο φορτίο 20 kN ανά μέτρο. Το υλικό της δοκού είναι ο χάλιβας S235 και ο συντελεστής ασφαλείας ισούται με τη μονάδα. Στην αμφιέριστη μεταλλική δοκό μας, η μέγιστη ροπή εμφανίζεται στο μέσο και δίνεται από τον τύπο M-Max ίσον QL τετράγωνο 8. Θα πάμε να αντικαταστήσουμε για να βρούμε την ροπή. Αν δεν βρούμε τη ροπή δεν μπορούμε να κάνουμε διαστασιολόγηση. Άρα 20 kN ανά μέτρο επί 6 μέτρα και όλο στο τετράγωνο προς 8. Άρα κάνοντας τις πράξεις βρίσκουμε ότι η μέγιστη ροπή είναι 90 kN επί μέτρο. Αυτή είναι η εντατική δράση που θα πρέπει να παραλάβει η δοκός μας. Τώρα πάμε στη διαστασιολόγηση. Η βασική ανισότητα θα είναι ότι MED, δηλαδή η ροπή που αναπτύσσεται στη διατομή λόγω των φορτίων που δέχεται, εδώ δηλαδή λόγω του Q ίσον 20 kN ανά μέτρο, θα πρέπει να είναι μικρότερη ή ίση του MRD, δηλαδή της ροπής σχεδιασμού, δηλαδή της μέγιστης ροπής που η διατομή μπορεί να αντέξει με ασφάλεια. Το MRD ισούται με WPL επί FC, δηλαδή η πλαστική ροπή αντίστασης, η οποία είναι η ιδιότητα της διατομής και θα πάμε να τη βρούμε από πίνακες, επί το FC, δηλαδή το όριο διαρροής του υλικού μας. Εδώ έχουμε το χάλιβα S235, συνεπώς το FC είναι το 235 ΜΠa. Πάμε τώρα να λύσουμε και να υπολογίσουμε το WPL. Άρα, από εδώ έχουμε ότι το MRD θα γίνει 90 kN επί μέτρο στην οριακή περίπτωση. Άρα, WPL ισούται με MRD προς το FC. Εδώ ο συντελεστής ασφαλείας είναι ίσος με 1. Αν είχαμε κάποιον άλλο συντελεστή ασφαλείας θα έπρεπε να μπει σε αυτό εδώ πέρα το στάδιο. Συνεπώς λύνουμε 90 kN επί μέτρο προς 235 ΜΠa. Προσοχή τώρα στις μονάδες, γιατί θα αναλύσω το κιλονιούτον σε νιούτον, άρα έχω 90 επί 1000 νιούτον επί μέτρο και θα αναλύσω και το μεγαπασκάλ σε πασκάλ, άρα έχω 235 επί 10 στην έκτη πασκάλ, δηλαδή νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο. Και από εδώ πέρα, κάνοντας τις πράξεις, προκύπτει ότι το WPL είναι ίσο με 3,8 επί 10 στη μείον 4 κυβικά μέτρα. Θα το αναλύσω, θα προχωρήσω μάλλον λίγο ακόμα και θα το γράψω αυτό σαν 3,8 επί 10 στη μείον 4 επί 10 στην έκτη κυβικά εκατοστά. Και θα δούμε γιατί το κάναμε αυτό, γιατί το WPL στους πίνακες αναφέρει μονάδες κυβικά εκατοστά. Άρα WPL είναι ίσο, το 10 στη μείον 4 με το 10 στη τετάρτη φεύγει, οπότε μου μένει το 10 στο τετράγωνο από εδώ, επί του 3,8, δηλαδή 380 κυβικά εκατοστά. Άρα, πάμε τώρα στον πίνακα με τη σειρά είπε να πάμε να διαλέξουμε διατομή. Βλέπουμε εδώ πέρα διάφορες παραμέτρους, θα κρατήσουμε το WPL όπως είπαμε
Και θα πάμε τώρα να δούμε ποια διατομή έχει WPL μεγαλύτερο από 380. Άρα, WPL μεγαλύτερο από 380 έχει η ΥΠΕ 270 και το σημειώνουμε. Με WPL ίσο με 484. Και οι μονάδες μας, όπως είπαμε, είναι τα κυβικά εκατοστά. Τέλος, θα κάνουμε τον έλεγχο, θα πούμε δηλαδή αν η διατομή που έχουμε διαλέξει αντέχει. Και αντίστοιχα, υπολογίζουμε την αντοχή αυτής της διατομής, δηλαδή το WPL επί το FC, δηλαδή το 484 κυβικά εκατοστά επί το 235 ΜΠa. Εδώ ξανά πάλι θα κάνουμε πράξεις με τις μονάδες μας. Άρα εδώ έχουμε 484 επί 10 στην μείον 6 μέγρα στην τρίτη επί 235 επί 10 στην έκτη Πασκάλ, δηλαδή Νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο. Και από εδώ MRT ίσο τα 10 στη μείον έκτη φεύγουν με τα 10 στην έκτη και έχω 484 επί 235, δηλαδή 113.740, το οποίο είναι Νιούτον επί μέτρο, και για να το μαζέψω λίγο θα το κάνω κιλονιούτον ανά μέτρο. Άρα MRD, διαιρώ δηλαδή με το 1000, 113,7 κιλονιούτον επί μέτρο. Και είχαμε βρει ότι η μέγιστη ροπή ισούται με 90 κιλονιούτον επί μέτρο, στο μέσο δηλαδή. Άρα, αφότου το 90 είναι μικρότερο του MRD, ισχύει η εξίσωσή μας και η αντοχή και η διατομή επαρκεί. Ελπίζω να σας άρεσε η σημερινή άσκηση. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια τι άλλο βίντεο θα θέλατε να κάνουμε. Γεια σας!